Αποκάλυψη 5.1. Τα 7 αστέρια στο δεξί χέρι εκείνου που είναι σαν τον Υιό του ανθρώπου, κεφάλαιο 1. Οι 7 αγγελιοφόροι των άστρων, οι 7 αγγελιοφόροι των ματιών, δηλαδή οι 7 αγγελιοφόροι των πνευμάτων, είναι στα χέρια αυτού που είναι σαν τον Υιό του ανθρώπου, δηλαδή οι 7 αγγελιοφόροι είναι απόλυτοι σε σχέση με αυτόν που είναι σαν τον Υιό του ανθρώπου. Αυτά είναι τα 7 μάτια μιας πέτρας, τα 7 λιχνάρια ενός λιχνοστάτη από καθαρό χρυσό, Ζαχαρίας 4.10, και οι 7 στήλοι που λαξεύτηκαν από έναν σοφό άνθρωπο, Παροιμίες 9.1.9. Στην Αποκάλυψη 1.9, ο Ιωάννης βρισκόταν στο νησί της Πάτμου λόγω του Λόγου του Θεού και της μαρτυρίας του Ιησού. Ο Υιός του ανθρώπου σημαίνει ο Υιός του ανθρώπου. Έγινε κόκκος σιταριού και πέθανε και θαύτηκε στη γη. Αλλά μετά από 3 ημέρες φύτρωσε πάνω από το έδαφος. Αυτή είναι η Ανάσταση του Χριστού. Ο Υιός του ανθρώπου αναφέρεται στην Αποκάλυψη 14.16. Είναι ο θεριστής του Υιού του ανθρώπου. Ο Υιός του ανθρώπου είναι ο Ιησούς. Ο Υιός του ανθρώπου είναι ο Ιησούς. Είναι αυτός που έχει κυριαρχήσει στα μυστικά του ουρανού όπως ο Ιησούς, αλλά δεν μπορεί να γίνει Ιησούς. Κείμενο. Αποκάλυψη 14.14. Τότε κοίταξα και μπροστά μου ήταν ένα λευκό σύννεφο και καθισμένος πάνω στο σύννεφο ήταν ένας σαν τον Υιό του ανθρώπου, με ένα χρυσό στέμμα στο κεφάλι του και ένα κοφτερό δρεπάνι στο χέρι του. Αμήν.